Καλησπέρα, άλλο ένα επεισόδιο μαγειρεύουμε μαζί. Σήμερα θα κάνουμε μια συνταγή η οποία θα έχει πάρα πολύ τυρί μέσα. Θα κάνουμε τυροκροκέτες με ένα γιαούρτι αρωματισμένο από άνηθο. Πάμε λοιπόν να δούμε τη διαδικασία πρώτα με το γιαούρτι μας και στη συνέχεια να συνεχίσουμε με τη βάση που θα φτιάξουμε τις τυροκροκέτες μας. Έχω εδώ πέρα το γιαούρτι μου. Ωραία. Θα το ρίξω μέσα στο μίξερ. Θα ρίξω το ελαιόλαδο. Και θα ρίξω και κάποια φύλλα που έχω επιλέξει από άνηθο. Ο άνηθος γενικά δίνει πάρα πολύ γεύση στο γιαούρτι και γενικότερα σε αρκετά από τα φαγητά. Ωραία, νομίζω είμαστε ok. Τώρα θα ρίξω λίγο φρέσκο πιπεράκι μέσα. Και πάρα πολύ λίγο αλάτι. Συγγνώμη. Κλείνουμε καλά το μίξερ μας και στη συνέχεια μεγάλο. Εδώ είμαστε έτοιμοι με ένα κουτάλι λίγο. Το σπάμε, βγάζουμε και το κεντρικό για να είμαστε ok. Δεν θέλουμε να τον μπλεντάρουμε πάρα πολύ, θέλουμε γενικά να φαίνεται μέσα ο άνηθος, να πάρει πολύ λίγο χρώμα και όπως είπαμε λίγο αλάτι και λίγο πιπέρι. Θα το αδειάσω σε ένα μπολάκι για να συνεχίσω με τη διαδικασία με τη στυροκροκέτα μου. Τέλεια. Έχει πάρει λίγο χρώμα, είμαστε ok. Πάμε λοιπόν να δούμε και τη διαδικασία μας με τη βάση που θα κάνουμε τις τυροκροκέτες μας. Είναι μια συνταγή που έχω επιλέξει, είναι πάρα πολύ εύκολη και πάρα πολύ γρήγορη. Έχω επιλέξει εδώ πέρα ένα γελαδινό τυρί το οποίο το έχω τρίψει. Συγκεκριμένα έχω επιλέξει αυτό το τυρί γιατί γενικότερα για μένα είναι το πιο γευστικό. Μπορείτε βέβαια στη συνταγή, αναλόγως με τα γραμμάρια, να πάρετε δύο διαφορετικά τυριά. Μπορείτε να πάρετε είτε κατσικίσιο είτε πρόβιο, έτσι μισό-μισό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το αγελαδινό αυτό που έχω επιλέξει εγώ. Το ρίχνω μέσα σε ένα μπολ. Πάρα πολύ ωραία. Ρίχνω το αλευράκι μου. Σούπερ. Και ένα κρόκο από αυγό. Να υπενθυμίσω ότι κάτω από τα βίντεο, όλα τα βίντεο, υπάρχουν τα υλικά ακριβώς για τη συνταγή, έτσι. Γιατί κάποια πράγματα εδώ δεν τα λέμε ακριβώς πως είναι, ώστε να μπορείτε από κάτω να δείτε τη διαδικασία και να σας είναι πιο εύκολο. Ρίχνω λοιπόν ένα κρόκο από το αυγό μου. Ένα ολόκληρο αυγό, με συγχωρείτε. Όχι τον κρόκο. Και πάρα πολύ λίγο φρέσκο πιπέρι. Τώρα, σε αυτή τη διαδικασία, με τα χέρια μου, θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Δεν φοράμε ποτέ γάντια. Θέλει καλό ανακάτεμα. Ωραία. Σιγά σιγά αρχίζει και γίνεται ένα το αλεύρι με το τυρί.
και το αυγό. Και στη συνέχεια θα είμαστε έτοιμοι ώστε από πολύ καυτό λάδι να περάσουμε τις στιροκροκέτες μας. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη θεωρώ και είναι μια συνταγή η οποία σας είπα ξανά επέλεξα γιατί είναι και γρήγορη και νόστιμη και εύκολη. Εδώ είμαστε σχεδόν έτοιμοι, θέλει αρκετό δούλεμα ώστε να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Θα σας παιδέψει λίγο στην αρχή μέχρι να όλα τα υλικά να γίνουν ένα, αλλά στη συνέχεια θα δείτε ότι το αποτέλεσμα είναι σούπερ. Ωραία. Έχει ψηλοετοιμαστεί και η φάρσα μας. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Από ό,τι βλέπετε στο χέρι μου γίνει ένα ζυμάρι, μαλακό ζυμάρι και το πατάω πάρα πολύ καλά. Θέλει δούλεμα, το ξαναλέω. Μην επαναπαυθείτε ότι εντάξει όλα τελικά έγιναν, θέλει πάτημα καλό για να μην έχουμε μετά τεχνικό πρόβλημα στο τηγάνι μας. Εγώ στη συγκεκριμένη περίπτωση θα κάνω τις στιροκροκέτες θα τις περάσω από ηλιέλαιο, δεν θα τις κάνω με ελαιόλαδο, θα τις κάνω με ηλιέλαιο. Στο τηγάνι νομίζω είναι ό,τι καλύτερο στο σπίτι. Όχι πάρα πολύ, ελάχιστο. Απλά αυτό που θέλω να προσέξετε είναι ότι πρέπει να έχετε σχετικά δυνατή φωτιά. Λοιπόν, εδώ είμαι έτοιμος. Η ζύμη μου είναι σούπερ. Μυρίζει υπέροχα. Πάμε στη διαδικασία λοιπόν. Να ανάψουμε το μάτι μας, να κάνουμε τις μπάλες μας έτσι όπως θέλουμε εμείς και να τις τηγανίσουμε. Είμαι έτοιμος λοιπόν με το ζυμάρι μου, πάμε να δούμε τη διαδικασία. Κάνω μικρές μπάλες για να τις τηγανίσω. Το λάδι μου είναι σχεδόν έτοιμο. Ωραία. Κοιτάμε γενικότερα να είναι όλες το ίδιο όσο μπορούμε για να είναι έτοιμες και χρονικά το ίδιο από τη στιγμή που θα τις ρίξουμε μέσα στο λάδι μας. Ωραία. Έχω ετοιμάσει 7. Έχει κι άλλο ζυμάρι φυσικά για να γίνουν και οι υπόλοιπες. Απλά εγώ αυτή τη στιγμή θα κάνω 7 για να στήσω όσοι χρειάζεται για το πιάτο μου. Το λάδι μου είναι έτοιμο και συρρίχνω μέσα σε δυνατή φωτιά όπως σας είπα και πριν για να μπορέσουν να γίνουν. Τέλεια. Πραγματικά το ζυμάρι μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Θα κάνουμε μέχρι να ετοιμαστούν γιατί θα κάνουμε έτσι και λίγες ακόμα. Για μετά, για να φάνε τα παιδιά εδώ στο μοντάζ. Εδώ τις αφήνουμε να πάρουν πάρα πολύ καλό χρώμα. Ήδη εδώ πέρα έχουν πάρει ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Θέλουμε να είναι crunchy απ' έξω και μέσα να είναι μαλακές. Αυτό είναι που θέλουμε να πετύχουμε. Συνεχώς ανακατεύουμε γιατί αν αφήσουμε ένα χρονικό διάστημα μετά θα μας καούν έτσι. Εδώ σχεδόν είμαι έτοιμος. Ωραία. Κλείνω και το μάτι μου.
η θερμοκρασία είναι αρκετή για να γίνουνε. Και συνέχεια, σε λίγο θα πάμε για να σερβίρουμε στο πιάτο μας. Ωραία, τέλεια. Θα τις βγάλω σε λίγο. Για να δούμε. Σούπερ. Είμαστε έτοιμοι. Σε ένα μπολάκι με χαρτί από κάτω για να απορροφήσει το λάδι που θα αφήσουνε, τις αφαιρώ από το τηγάνι. Έχουνε πάρει πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Είναι έτσι όπως το ήθελα, πραγματικά. Και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν. Πάμε να στήσουμε το πιάτο μας και να φτάσουμε και στο τέλος της συνταγής μας. Είμαστε έτοιμοι να στήσουμε το πιάτο μας. Θα ξεκινήσω με τη βάση που κάναμε γιαούρτι με άνθο. Θα βάλω κάτω. Ωραία. Και από πάνω θα βάλω τις στιροκροκέτες, οι οποίες είναι πάρα πολύ τραγανές. Σούπερ. Εδώ. Και στη συνέχεια παίρνω λίγα φυλλαράκια από τον άνηθο. Θα ψιλοκόψω λίγα φυλλαράκια και θα ρίξω από πάνω. Ακόμα ένα επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Μέχρι την επόμενη φορά, πιστεύω η συνταγή αυτή να σας κρατήσει συντροφιά στο σπίτι σας και να σας αρέσει όσο αρέσει και εμένα. Ευχαριστώ πολύ. Τυροκροκέτες σήμερα με άνηθο, αλατάκι, πιπεράκι, αυγουλάκι. Εγώ έχω επιλέξει ένα μέγεθος στο οποίο... Τι? Έλα πάμε. Έλα πάμε.